που τιμάτε με την παρουσία σας στη σημερινή ημερίδα και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που έχετε τη διάθεση να αυτοενημερωθείτε και να αυτοπληροφορηθείτε. Ονομάζομαι Αναστασία Γιαννουλάκη και είμαι υπεύθυνη του ΓΡΑΣΕΠ Γυμνασίου και Ηλικιακών Τάξεων Επισκοπής και μαζί σήμερα θα μιλήσουμε για το πόσο σημαντικό είναι για τους μαθητές και τους έφηβους, αλλά ακόμη και για τους γονείς τους, να είναι ενημερωμένοι και να αυτοπληροφορούνται συνεχώς. Ας ξεκινήσουμε με ένα μικρό βιντεάκι. Ζαλιστήκατε λίγο? Κάπως έτσι αισθάνονται πολλοί έφηβοι μαθητές, όμως και πολλοί γονείς των μαθητών αυτών, στην προσπάθειά τους να βρουν τη σωστότερη επαγγελματική διαδρομή. Για να μην ξεγελαστούν λοιπόν οι γονείς, αλλά κυρίως οι μαθητές, και να μην αναγκαστούν να μεταναστεύσουν σε ξένες ζωές, επιλέγοντας τη λάθος επαγγελματική διαδρομή, είναι πολύ σημαντικό να αναπτύξουν έναν ενεργό και υπεύθυνο ρόλο, να δραστηριοποιηθούν, έτσι ώστε οι μαθητές, σε συνεργασία με τους γονείς τους ως συμπαραστάτες, να μπορέσουν να διερευνήσουν τις επαγγελματικές τους επιλογές και να μην χαθούν μέσα στους λαβύρινθους. Τι μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση? Η αυτοπληροφόρηση, η οποία στις μέρες μας είναι μια εξαιρετικά σημαντική δεξιότητα. Απαιτεί ενεργή έρευνα, συγκέντρωση, αξιολόγηση και οργάνωση των πληροφοριών, έτσι ώστε άτομο να αρχίσει να εμπλέκεται άμεσα στην αναζήτηση πληροφοριών που το αφορούν και να μπορέσει να φτιάξει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για αυτό που ονειρεύεται να κάνει στη ζωή του. Μαζί με την αυτογνωσία, η οποία είναι επίσης πολύ σημαντική δεξιότητα, αλλά και την κριτική ανάγνωση της πληροφορίας, η αυτοπληροφόρηση μπορεί να αποτελέσει τη βάση πάνω στην οποία θα στηριχτεί μια σοφή επαγγελματική επιλογή. Οι επαγγελματικές επιλογές επηρεάζονται από πάρα πολλούς παράγοντες, κυριότερα από αυτό που επιθυμώ και ονειρεύομαι να κάνω, από τις αξίες που έχω ως άτομο, από τις προτεραιότητες που θέτω στη ζωή μου, από το περιβάλλον βέβαια, σε μεγάλο βαθμό οικογενειακό, κοινωνικό και φιλικό, από τα πρότυπα τα οποία προβάλλονται μέσα από τα μέσα ενημέρωσης. Ποιο κοριτσάκι σήμερα δεν θέλει να ακολουθήσει την καριέρα της Πάτη και της Αντωνέλας? Πόσοι δεν θέλουν να γίνουν Masterchef? Πόσοι δεν θέλουν και ονειρεύονται να έχουν αυτή την πολύ περίφημη και επιτυχημένη καριέρα των γιατρών αυτής της δημοφιλούς σειράς που προβαλλόταν από ένα κανάλι πριν λίγο καιρό, το Grey's Anatomy? Όλοι θέλουν να γίνουν γιατροί και νοσηλευτές και νοσηλεύτριες. Ωστόσο, η έγκυρη και η αξιόπιστη πληροφόρηση του ατόμου πάνω σε αυτούς τους τομείς, η σωστή διαχείριση του όγκου των πληροφοριών, αλλά και γενικά η ευρύτερη ενημέρωση του ατόμου πάνω σε οικονομικά και κοινωνικά ζητήματα, μπορεί να βοηθήσει το άτομο
μέσα από ένα δημιουργικό συνδυασμό των στοιχείων της προσωπικότητάς του, αλλά και της πραγματικότητας, είτε μιλάμε για επαγγελματική, εκπαιδευτική, γενικότερα κοινωνική πραγματικότητα, να μπορέσει να σχεδιάσει και να εφαρμόσει το δικό του επαγγελματικό σχέδιο. Οι πληροφορίες έχουν κυρίως 4 μορφές. Είναι προφορικές, δηλαδή αυτό που μεταδίδεται από στόμα σε στόμα και μέσω συζητήσεων. Μπορεί να είναι σε έντυπη μορφή, αυτά που βλέπουμε σε εφημερίδες ή σε περιοδικά, σε ηλεκτρονική μορφή ή και οπτικοακουστική, αυτό που μπορούμε να δούμε στην τηλεόραση ή να ακούσουμε στο ραδιόφωνο. Οι πληροφορίες που είναι καλό να αναζητούν οι ενδιαφερόμενοι έχουν να κάνουν κυρίως με τα αντικείμενα και τα προγράμματα σπουδών των σχολών που επιθυμούν να επιλέξουν, ποιες είναι οι δεξιότητες και οι ικανότητες που απαιτούνται προκειμένου κάποιος να γίνει ένας σωστός και επιτυχημένος επαγγελματίας, ποια επαγγελματικά δικαιώματα αποκτά κάποιος αποφυτώντας από μια σχολή, τι προοπτικές απορρόφησης έχει στην αγορά εργασίας αργότερα και βέβαια ποιες είναι οι συνθήκες εργασίας. Στις επόμενες διαφάνειες σας παραθέτω δεικτικά κάποιες πηγές πληροφόρησης, τις οποίες έχω κατηγοριοποιήσει. Πρώτη κατηγορία είναι φορείς εκπαιδευτικών και επαγγελματικών πληροφοριών, που είναι βέβαια το Υπουργείο Παιδείας, ο ΑΕΔ, τα γραφεία διασύνδεσης και οι διευθύνσεις εκπαίδευσης, τα κέντρα συμβουλευτικής και προσανατολισμού στους νομούς, τα αντίστοιχα γραφεία σχολικού επαγγελματικού προσανατολισμού και το Εθνικό Κέντρο Επαγγελματικού Προσανατολισμού και βέβαια τα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Επίσης, πολλές πληροφορίες μπορούμε να πάρουμε από οδηγούς επαγγελμάτων και οδηγούς σπουδών, από εγκυκλίους του Υπουργείου Παιδείας, από προκηρύξεις, ακόμη και από τα ΚΕΠ, αν κάποιος δεν έχει πρόσβαση σε άλλες πηγές, και από τις εφημερίδες. Πολύ σημαντική πληροφόρηση μπορεί να πάρει κάποιος άμεσα μέσα από μια συζήτησή του με κάποιον επαγγελματία. Και επίσης, πολύτιμη εμπειρία μπορεί να αποκτήσει για το επάγγελμα που επιθυμεί να κάνει, εάν υπάρχει δυνατότητα να εργαστεί εθελοντικά. Τελευταία πηγή πληροφόρησης έχω αφήσει το διαδίκτυο, που προσφέρει βέβαια και ένα μεγάλο όγκο πληροφοριών. Και σας δείχνω ενδεικτικά κάποιες ιστοσελίδες και κάποιους φορείς πληροφόρησης, τις οποίες μπορείτε να βρείτε και στην ιστοσελίδα της δευτεροβάθμιας, το ΓΕΣΥ. Είναι το Εθνικό Κέντρο Πιστοποίησης Συνεχιζόμενης Επαγγελματικής Κατάρτισης, που προσφέρει πληροφορίες για επαγγέλματα. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα στη συνέχεια της παρουσίασης. Είναι το Εθνικό Κέντρο Επαγγελματικού Προσανατολισμού, το οποίο έχει επίσης επαγγελματικές μονογραφίες, αλλά έχει και διάφορα άλλα πληροφοριακά έντυπα, καθώς επίσης και πλοηγό για τους γονείς, μαθητές, ανέργους που επιθυμούν να έχουν εκπαιδευτικές και επαγγελματικές ευκαιρίες. Το esoft.gr, που είναι ένα site που έχει πάρα πολλά επαγγέλματα, και το SEPPI Schools, που είναι το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και έχει αναλυτικά. Στην παρουσίασή τους, νομίζω, τα παιδιά από το πέραμα πρέπει να χρησιμοποίησαν πληροφορίες από αυτό το site. Ο Οργανισμός Τουριστικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης παρέχει πληροφόρηση σχετικά με τουριστικές σχολές, επαγγελματικές σχολές και ΙΕΚ. Το myset.gr έχει στοιχεία για επαγγέλματα και σχολές, αλλά και γενικότερα για τη δευτεροβάθμια και την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το εκπαιδευτικό είναι ένα ενδιαφέρον site, γιατί έχει επαγγελματικές μονογραφίες από επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό και μάλιστα έχει συνεντεύξεις από επαγγελματίες και βίντεο για το πώς είναι να κάνει κάποιος τα συγκεκριμένα επαγγέλματα. Και ο Οργανισμός Απασχόλησης Εργατικού Δυναμικού, που έχει πληροφορίες για επαγγέλματα και έχει βέβαια πληροφορίες και ειδικότητες επαγγελματικών σχολών. Αυτή είναι η αρχική σελίδα του ΕΚΕΠΗΣ. Μπαίνοντας κάποιος στην αρχική σελίδα και επιλέγοντας τα επαγγελματικά περιγράμματα, μπορεί να πάει στον κατάλογο, δεν ξέρω πώς φαίνεται σε εσάς, δεν φαίνεται καλά, είναι ο κατάλογος επαγγελμάτων. Αυτές είναι οι σελίδες που παρέχει πληροφορίες για διάφορα επαγγέλματα. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε κατά κατηγορία και ταξινόμηση. Εγώ επέλεξα το διακοσμητή και μπορεί κάποιος να κατεβάσει ένα αρχείο PDF, το οποίο, όπως βλέπετε, αυτή είναι η πρώτη σελίδα του αρχείου.
είναι περίπου 100 σελίδες. 100 σελίδες δηλαδή πληροφορίες για το επάγγελμα του διακοσμητή. Και αυτό ισχύει και για τα υπόλοιπα επαγγέλματα. Σας δίνω τις δύο πρώτες σελίδες που είναι τα περιεχόμενα, έτσι για να πούμε ενδεικτικά τι πληροφορίες έχει. Γενική περιγραφή του περιεχομένου του επαγγέλματος και σκοπός, τάσεις και προοπτικές, περιγραφή υπάρχουσας κατάστασης απασχόλησης, συνθήκες εργασίας και απαραίτητες γνώσεις, δεξιότητες και ικανότητες που απαιτούνται για αυτό το επάγγελμα. Στη σελίδα 22 αναφέρει την υπάρχουσα κατάσταση απασχόλησης στο επάγγελμα του διακοσμητή. Λέει επίσης ότι η απασχόληση έχει αυξητικές τάσεις και πλέον το επάγγελμα του διακοσμητή εντάσσεται στα επαγγέλματα με θετικές ή πολύ θετικές προοπτικές. Στην επόμενη σελίδα δείχνει πού μπορεί κάποιος να σπουδάσει και να γίνει διακοσμητής, του ΤΕΙ Αθήνας και σε κάποιο ΙΕΚ. Και αναφέρει πάρα πολύ αναλυτικά τις δεξιότητες και τις ικανότητες που απαιτεί να έχει κάποιος προκειμένου να γίνει διακοσμητής. Και αναλύει και τις επαγγελματικές λειτουργίες που έχει ο διακοσμητής. Ο διακοσμητής λοιπόν πρέπει να συνδιαλέγεται με τον πελάτη και να διερευνά τις προτιμήσεις του και γι' αυτό θα πρέπει να μπορεί να αναπτύξει πρωτοβουλίες, να έχει δεξιότητες καταγραφής εναντίον του πελάτη, να έχει κοινωνική αντίληψη και να μπορεί να επιλύει προβλήματα, να έχει καλή μνήμη, δημιουργική ικανότητα και άλλες πάρα πολλές σελίδες με τις δεξιότητες και τις ικανότητες ανάλογα με την επαγγελματική λειτουργία. Ειδικότερα είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή ο όγκος των πληροφοριών είναι εξαιρετικά μεγάλος, να μπορούμε να συγκεντρώνουμε πληροφορίες, όμως να τις διασταυρώνουμε για να μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε και να τις οργανώσουμε. Τελειώνοντας και κλείνοντας, η αυτοπληροφόρηση μπορεί να βοηθήσει το άτομο να διαμορφώσει προσωπική άποψη για αυτό που ονειρεύεται να κάνει στο μέλλον. Είναι προσωπική υπόθεση να μπορώ να αναζητήσω πληροφορίες και να τις αξιοποιήσω, να μπορώ να ερευνήσω την πραγματικότητα γύρω μου, προκειμένου να επενδύσω στον αληθινό εαυτό μου και να κάνω τα όνειρά μου πράξη. Ειδικότερα στη σημερινή εποχή, που όλοι λίγο πολύ έχουμε πρόσβαση στην πληροφορία, είναι λάθος τακτική να αφήνουμε το επαγγελματικό μας μέλλον στην τύχη. Γιατί, όπως λέω και στην τελευταία μου πρόταση, η σχέση επαγγέλματος και ατόμου είναι σχέση ζωής, όπως ακριβώς και η σχέση ανάμεσα σε γονείς και παιδιά. Τελειώνω με κάτι που θα έπρεπε να φαίνεται καλύτερο, αλλά δεν ξέρω τι έχει πάθει ο υπολογιστής σας, κύριε Μουρίκη. Είναι ένα καμιλοπεδάκι που εκδηλώνει κάποιες, εκφράζει απορίες στην καμιλομαμά του. Λέει λοιπόν, μαμά, να σου κάνω μερικές ερωτήσεις, ασφαλώς αγόρι μου, τι σε βασανίζει, γιατί έχουν οι καμήλες καμπούρα, γιατί είμαστε ζώα της ερήμου, χρειαζόμαστε την καμπούρα κτλ. Γιατί τα πόδια μας είναι τόσο μακριά και στρογγυλεμένα, είναι φτιαγμένα για να βαδίζουμε στην έρημο καλύτερα από κάθε άλλο. Γιατί οι βλεφαρίδες μας είναι τόσο μακριές, είναι ενοχλητικές. Γιατί οι μακριές βλεφαρίδες είναι η προστασία σου. Προστατεύουν τα μάτια σου από την άμμο και τον άνεμο της ερήμου. Κατάλαβα. Έχουμε την καμπούρα για αυτό το λόγο, έχουμε τις βλεφαρίδες για αυτό το λόγο κτλ. Μια τελευταία ερώτηση, μαμά, τι είναι μωρό μου, τι στο διάολο κάνουμε μέσα στο ζωολογικό κήπο? Συμπέρασμα, ικανότητες, γνώσεις, δεξιότητες και εμπειρίες έχουν νόημα μόνο αν βρίσκεσαι στο κατάλληλο μέρος. Εσύ που βρίσκεσαι?